Ο Κράπιτς, σέντρα τώρα. Κίνηση εκεί και το γκολ. Στα δίκτυα το 1-0 για τον Απόπ Κινήρα στο 19ο λεπτό. Εκτελεί ο Πίντο. Κεφαλιά, γκολ. Εξαιρετικό τέρμα από τον Πορτογάλο. Επίθεση. Πίντο. Κάνει κίνηση ο Αλτίν Χατζή. Μπαίνει ο Αλβαρός στην περιοχή, έχει ευκαιρία και σκοράρει 2-1 το Αποέλ στο 30ο λεπτό με μια υπέροχη ενέργεια από τον Αλτίν Χατζή. Παίρνει θέση στο παιχνίδι. Τελέστηκε το φάουλ. Κεφαλιά, βγαίνει ο Μορφής, Μπουής, γκολ, 2-2. Το Μωράης μέσα στην περιοχή, έχει αρκετά στηρίγματα. Και πέναλτι πάνω στο χέρι του Γκορατάλ, χτύπησε η μπάλα. Ο Νικολαίδης σφυρίζει το πέναλτι. Η εκτέλεση από τον Μυροσάβλεβη στα δίχτυα του Αποέλ παίρνει και πάλι προβάδισμα στο σκορ. Σεμέδο με Παύλο Γιόρτζε μέσα στην περιοχή. Εντυπωσιακή ενέργεια, πέσιμο πέναλτι για τον Απόπ Κινήρα στο 64. Η εκτέλεση τώρα εδώ στα δίκτυα, πήγε αριστερά ο Μορφής. Η μπάλα δεξιά στα δίκτυα από τον Ζέλκοβιτς. Έξω από την περιοχή ο Κράπιτς. Σεμέδο, γκολ, εκπληκτικό.